Αλλά νομίζω θα φτάσει. Σου έχω πολύ ακόμα. Παιδάκια, μισό λεπτάκι μόνο γιατί δεν βλέπω σχόλια καθόλου ακόμα. Άχα, θα το ζω για να δω το σχόλιο. Τα βλέπεις? Ναι, ναι, ναι. Μα ξεκινάμε εμείς. Σχόλιο για αυτό που λέει ο Sans 3, ότι συνεχίζουν και βάζουν beep για το PlayStation 4. Κοίτα, δεν έχει καμιά τεράστια βιβλιοθήκη, ας πούμε, με πληθώρα για να μπορεί να σου δώσει μεγαλύτερα και οι τίτλους, ας πούμε. Δεν έχει τίτλους να σου δώσει γιατί μετά πώς θα πουλήσουν. Νομίζω ότι είναι αυτονόητο. Γεια σου Ρατράκο, καλησπέρα. Πείτε μας παιδιά αν μας ακούτε καλά σε balance παιχνιδιού με... Βέβαια το παιχνίδι δεν ακούγεται ακόμα πολύ. Ναι. Ας ξεκινήσουμε για να... Γιατί είδα μετά σε stream που κάναμε ότι ήταν πολύ δυνατό ο ήχος. Νομίζω αυτή η ώρα που τηλεφώνησε, ναι. Ναι, ακούγεται και από την τηλεόραση, αυτό είναι. Είναι πολύ χαμηλά, να το σου λίγο πάνω. Το διάλογο μου λένε. Ναι, τα παιδιά είναι εντάξει. Α, ο Τζέχο τι λέει να μοιράσουμε τον χρόνο να δούμε λίγο το 2033. Ωραία, εντάξει, το μοιράσουμε. Ναι, λίγο το ένα και λίγο το άλλο. Έχει και δύο διαφορετικά, έχει και τα modes που διαφέρουν. Normal το βάλα, μην ακούσω σχόλια. Α, στο λεπτάκι να φτιάξω λίγο το stream μας στο live ότι έχει σωστό όνομα. The dark ones came much later, from the garden's direction. The dark ones, huge, towering a full head over the highest man. Nightmarish creatures, creepy as a man turned inside out. Monsters born to destroy us. The word was they were incredibly strong and unnaturally evil, that with bare paws they could tear armed men apart. That's all lies. Truth is even scarier. Όπου είναι ο Άλεξ μέσα. Γεια σου Άλεξ. Γεια σου Αλέξανδρε. Είναι αυτό εδώ, αντί για το άλλο. Θα βρει καλά νομίζω. Κύριε, δεν είναι ρε. Before the war, up there, I was on the train when it happened. I tried calling my family, but couldn't get through. Ο τέγος που λες Σόνς είναι Σιγκαπούρη. Άρχισα μακριά αυτή τη στιγμή. Είναι στη Σιγκαπούρη. Γεια σου Αλέξ, τι κάνεις? Προς ξύλο. Μάλλον. Γιατί το είμαι είναι... Α, το έχω ανάποδα. Ναι, το κατάλαβα. Άλλαξε το. Τώρα μη σου πούμε τα σχόλια.
Artyom. Wake up, Artyom. Γεια σου ρε Dark It's me, Soul. God. Nightmares, eh? No wonder. After all you've been through. Ευχαριστούμε ρε Dark Soul I have Λίνα, incredible news. 84. A couple of Θα days το ago, είπα. I was near the ruins of the Dark One's hive, and I saw one of Ο them. Γιάννης το βλέπει το chat. I immediately set out to find you, as you were the one they tried to contact. Before you. Δύο νέα μέλη που παρακολουθούν το παλιό όμως. Against them. How the hell did you get here? Get out now! Εντάξει, Άλεξ, δεν υπάρχει πρόβλημα εσύ. Αύριο το πρωί τώρα έτσι θα ανέβει. Ο Αλέξανδρος ετοιμάζει ένα από τα τελευταία του preview από την E3 που είχε πάει φέτος. Θα το δείτε αύριο, ποιο είναι. Αύριο το πρωί, όσο με προλάβα να το τελειώσει. Τώρα που είδα εδώ πέρα το φιλαράκο μας τον Dark Soul είναι 84 που λέει ότι είναι δύο νέα μέλη και μας παρακολουθούν από παλιά. Πρέπει να πω και να ζητήσω και συγγνώμη για αυτό το πράγμα, αλλά δυστυχώς είναι ανωτέρα βία. Επειδή πολλά παιδιά προσπαθούν το τελευταίο δεκαήμερο περίπου να γραφτούν στο site και δεν μπορούν. Πολλούς τους έχω γράψει μόνος μου, εγώ μου έχω στείλει mail δηλαδή και έχω φτιάξει το account τους εγώ. Το πρόβλημα οφείλεται παιδιά στα capital controls και αυτό το πρόβλημα. Γιατί δεν έρχεται, δεν έχουμε καταφέρει να βάλουμε credits στο σύστημα εγγραφής που έχουμε, με το SMS που έχουμε για την δικλείδα ασφαλείας που έχουμε φτιάξει, Σπάρτα. Λοιπόν, ναι, και γι' αυτό δεν φεύγει SMS σε όσους επιχειρούν να κάνουν την εγγραφή, να ολοκληρώσουν εγγραφή στο Game Over GR. Πρώτα απ' όλα ζητούμε συγγνώμη γι' αυτό. Δεύτερον, προσπαθούμε άμεσα να βρούμε τρόπο να το φτιάξουμε, να βάλουμε credits για να ολοκληρώνονται οι εγγραφές. Και τρίτον και σημαντικότερον, θα το καταργήσουμε κάποια στιγμή στο μέλλον αυτό το σύστημα. Κάποια στιγμή στο άμεσο μέλλον εννοώ, πολύ σύντομα, μέσα στο καλοκαίρι. Να μην απαιτείται SMS για την εγγραφή και να μην έχουμε τέτοια προβλήματα πλέον, έτσι. Οπότε, Inverted, εγώ Τζεχουτή, εγώ το Inverted το έχω πάνω κάτω. Εγώ δεν μπορώ να παίξω με τα default. Η Dark Soulina γυναίκα πρέπει να είναι, λέει, αλλά όχι φίλος. Σε κάθε περίπτωση, φίλος ή φίλη. Οκ. Το διορθώνω. Συγγνώμη. Αν έκανα λάθος. Πώς γίνεται. Τρολ. Ωραία. Εσείς μήπως να το λέτε, εγώ το λέω, εντάξει. Τι θες να πεις Ράκελε, δηλαδή, δεν βλέπω, ότι γέρασα και δεν βλέπω, δηλαδή, λίγο μακριά. Δεν γέρασε, ορίμασα. Α, ορίμασα. Γυμνός το ψάχνει. Hello, Artyom. Welcome to the armory. I hear you're a ranger now. Λοιπόν, όσο ο Απεντουλίδης θα κάνει προπόνηση στο βολή, γράψτε που θα πάτε διακοπές, αν πάτε διακοπές, έτσι, γιατί φέτος τον έχουμε πει αυτοκρατορικά, αλλά τέλος πάντων, αν πούμε ότι πάμε διακοπές, γράψτε λίγο περιοχές να δούμε. Πείτε μας όμορφα σημεία της Ελλάδας που, αν το τι ξεμπλοκάρει η κατάσταση, θα μπορέσουμε να επισκεφθούμε. Αν. Γράψτε. Έρχομαι σε ένα λεπτό εγώ. Θα πάει Λονδίνο. Λέει Λόνδον. Εδώ σηκώνουν τα σύνορά μας. Είναι για μεγάλα πράγματα ο θέμος. Don't forget filters for the mask. Sure, it looks cool enough even without these, but they definitely make it better for your health. Τι άλλο πρέπει να βάλουμε. Now medkits. Well, what can I say? Anything you need for survival in a stylish orange case. Here's your advance salary for this month. Remember, your pay is in quarterly trade rounds. Sure, use them as usual ammo for some hefty extra damage. Saving them to buy guns, attachments, regular ammo and equipment from merchants anywhere in the metro seems like a smarter move.
Πού βρισκόμαστε? Να πούμε Ακόμα λίγο. στο equipment. Στη Μυτιλήνη, λέει ο Αβέιλερ. Είναι ήδη μέχρι τέλη Αυγούστου. Πλωμαριτέλη, κοντά σου είναι ο φίλος εδώ. Ο τροφός λέει θα περιμένω να καταργηθεί το σύστημα των SMS σύντομα. Τροφός, σύντομα. Και να πω και καλησπέρα στον Αβέιλερ, δεν το για παραπάνω. Να πάω να βρεις τον Νίκο τον Πλωμαριτέλη. Αβέιλερ, είναι ήδη εκεί. Στο Capital Wasteland Fallout 3 κάνει. Λοιπόν, ο Τζέχοτη που είπε ότι θα πάει Μπραχάμες. Φανταστικά είναι εκεί, φανταστικά είναι. Εξωτικό μέρος. Λοιπόν, ο Αντράκος λέει είναι ήδη διακοπές. Μετά τον μπάνιο χαλαρά λάπτοπ και μία δόση playroom. Ωραίο. Γεια σου ρε Σταύρο. Και Σταύρο. Αίγυο. Είναι πολύ ωραία στο Αίγυο, Αντράκο, έτσι είναι. Το πάει, είναι πάρα πολύ ωραία. Ο Τζέχοτη θα πάει στο Μεγανήσι της Κάρδας. Εσύ να πας να βρεις, έχουμε συντάκτες παντού. Α, είναι μόνιμα εκεί πέρα. Νίκο. Στην Αθήνα είμαστε εμείς, αλλά έχουμε... Λοιπόν, όπου πάτε θα βρείτε συντάκτες παντού. Game Over. Λοιπόν, στη Μυτιλήνη είναι ο Πλωμαριτέλης, από ό,τι κατάλαβα ο Αβέιλερ είναι... Ο Πλωμαριτέλης είναι μόνιμα εκεί. Ναι. Στην Λευκάδα που λέει ο Τζέχοτη θα βρεις τον Οδυσσέα, τον Γιαννιώτη. Λοιπόν, θα σας πω τώρα όπου πείτε μου που πάτε, να σας πω ποιο συντάκτη θα βρείτε. Γιατί παντού έχουμε. Ακόμα διαλέγεις όπλο. Να δούμε τι θα διαλέξουμε. Πάρε ένα όπλο που σκοτώνει. Βασικά. Ένα που σκοτώνει. Πείτε λίγο, πες λίγο για το... Μπερδεύτηκα, τι εννοείς ρεντικό είναι μόνιμα εδώ. Δεν κατάλαβα. Εσύ είσαι μόνιμα εκεί. Έχω μπερδευτεί ρε. Τι εννοείς. Για τον εαυτό του. Α, σε τρίτο πρόσωπο. Οκ, εντάξει. Είναι το πρώτο στάδιο της παράνοιας. Σε τρίτο πρόσωπο μιλάει μόνο ο Πουάρο για τον εαυτό του. Σχιζοφρενής. Ναι, ο οποίος καταλαβαίνει γιατί μιλάει σε τρίτο πρόσωπο. Και μιλάει και ένας τύπος στο Boardwalk Empire, έτσι. Λοιπόν, το Metro franchise, λοιπόν, παιδιά, εδώ πέρα είναι εμπνευσμένο από το βιβλίο Metro του 2043 που λέγεται το συγγραφέα στην πάνω, τώρα είναι και δύσκολο το όνομά του. Το πρώτο παιχνίδι είναι βασισμένο στο βιβλίο. Το δεύτερο είναι inspired by, έτσι, από όσο ξέρω. Αν κάνω κάποιο λάθος, θα στηρίξει υπάρχει το σίγουρο, βεβαίως, το chat να το διορθώσει. It's going to take more bullets to penetrate this armor. Look for sparks in an armored target. Έχει στοιχεία RPG το μέτρο ή είναι μπαμπαμ? Όχι, αντιθέτως τροφός δεν είναι καθόλου μπαμπαμ. Έχει περιορισμό. Καλό story, πολύ καλό story. Ναι, έχει καλό story, πιο πολύ horror είναι. Horror FPS. Σωστά το λέω. Ναι. Με λίγα πυρομαχικά, πρέπει να προσέχεις, δεν πυροβολείς ό,τι κινείται. Πρέπει να με φιδώ να χρησιμοποιείς τις σφαίρες σου, γιατί είναι ουσιαστικά και το νόμισμα, το currency. Είμαστε σε ένα σύμπλεγμα, γι' αυτό λέγεται και μέτρο, σε ένα σύμπλεγμα μετρό, υπόγειου σιδηρόδρομου στη Μόσχα, μετά από πυρηνική καταστροφή, πυρηνικό ολοκαύτωμα, όπου ζουν έτσι σε άθλιες συνθήκες, προσπαθούν να φτιάξουν πάλι μια κοινωνία, όπου κάθε σταθμός είναι και μια φατρία, έτσι, ένα μικρό κράτος, να το πω έτσι. Ένα μικρό έθνος, με τις διαφορετικότητες τους και με τις αντιπαλότητες κτλ. Εδώ είμαστε ακόμα στην αρχή του tutorial, έτσι, ακόμα. Κλειστοφοβία full, ναι, είσαι συνεχώς κλειστά. Βγαίνεις και λίγο έξω, βέβαια. Στο Last Light βγαίνεις πιο πολύ έξω. Στο πρώτο, νομίζω, είχε ελάχιστα. Στο πρώτο είσαι πολύ κλειστό. Zones 3, η κοινότητα του Game Over έχει αρκετά μεγάλο υψηλό μέσο όρο ηλικία, οπότε θα βρεις πολλούς οικογενειάρχες που είτε είναι στην ομάδα του Game Over είτε είναι αναγνώστες του Game Over. Ναι, πάλι τον Άρτιο με ξέρεις, το ίδιο σου λέει, προγραμματιστής δεν είναι. We're gonna get irradiated here for damn sure.
Λοιπόν, αυτό το παιχνίδι να πούμε ότι είναι και το πρώτο και το δεύτερο, είναι παιχνίδια της προηγούμενης γενιάς. Είχαν βγει σε Xbox 360 και PlayStation 3, καλά και PC προφανώς. Αυτές οι εκδόσεις, η Red Do που λέμε, REDUX, όχι X δεν προφέρει στο τέλος, Red Do, είναι αναβαθμισμένες για τη νέα γενιά, για Xbox One και για PS4. Βγήκαν αυτές και για PC, με βελτιωμένη ανάλυση και frame rate και textures, και το πακέτο έχει και τα DLC μέσα, έτσι. Ναι. Και όλα μέσα. Εσύ είσαι ο πιο μικρός Θάνο, 20 είσαι, πόσο είσαι, Ωραία, 20. Όριμη έφηβη, ναι. Έτσι, Ατράκος. Συμφωνώ μαζί σου. Όριμη έφηβη. The tombs of ancient kings were filled with whatever they might need in the afterlife. Weapons, gold, chariots. They'd sacrifice their wives and slaves to serve their lords even in death. Μόλις πήρα ένα friend request από τον Matt Damon. Ναι. Ωραίο όνομα. The things in D6 are like what the conqueror Το 96 είναι. Το 96. and wild steeds and treasures untold. Το 96 το καταλαβαίνει. The Tomb Raiders would always die. Ναι, το 2033, σωστά παιδιά το λέτε. Ήταν exclusive του Xbox 360 και PC. Πολύ σωστά το λέω. Ναι. Ήτανε, το Last Light ήταν multi-platform, το 33 ήταν μόνο Xbox 360. I heard that Lesnitsky did something. What happened? Προσπαθώ ακόμα να το χορέψω το 96. Το 96 Ίσως που ήταν, ας πούμε, 19 χρονών και αλλιώς το 96 είχε, όταν βγήκε το... Σου λέει το 64, όχι, είχε βγει ήδη. Το 96 έκανε το διπλό Άμστερνταμ στο Άμστερνταμ Αναθηναϊκός. Με το δόνι που έτρεχε. Με το δόνι. Με το δόνι. Μπούσα το δόνι και το βαζέχα. Carol's going to throw me a new one because of Lesnitsky. The red hot poker right Το into my PC soul. καταρχήν είναι καταπληκτικά το θυμάστε στο... Ναι. Εντάξει. Είπαμε παιδιά, Ξέρετε την έκδοση, ναι. ναι, όλες οι PC εκδόσεις πάντα είναι. We might control D6, but it's like a damn Βέβαια city. βλέπετε πόσο ωραία τρέχει έτσι, δηλαδή τα textures και τα character models είναι μια χαρά εδώ. They based the order dreamed of finding. Και τρέχει, από ό,τι θυμάμαι, το είχα δει λίγο αυτό εγώ, τρέχει νερό έτσι. Ναι. Δεν κολλάει, δεν Πάρα κάνει πολύ πολλά. καλά. Ναι. Super Mario 64, δηλαδή υπάρχουν έτσι. Super Mario 64. Τότε βγήκε το Super Mario 64, αυτό το 64. I'll wait here. When you've gone, I'll speak. Super Mario 64, το είπαμε, τροπός, αυτό. Νομίζω και το Metal Gear Solid το πρώτο είναι το 96. 96-97 είναι. Κάπου εκεί το πρώτο Metal Gear Solid. Κάπου εκεί. What if they meant us no harm, but were trying Το to Privateer νομίζω ότι ήταν. perhaps they severed the loss of consciousness Υπόλοιπα το 96. Ήταν η καλή χρονιά. just meant we were incompatible. Machines with Ακόμα είμαστε στην εισαγωγή, μην βαρεθείτε παιδιά, περιμένετε λίγο. Μόλις βγούμε από το briefing εδώ, ξεκινάει το zoom του παιχνιδιού. with the Dark Ones. Yes, people died at exhibition. Your home station. Ο Νούκναροντ λέει τώρα πιο παραθυναϊκό στο φανατικό διπλό μπορεί να κάνει είναι καμιά πίτα καλαμάκι. We don't fight. Εγώ μου βάζω τον Νούκναροντ, αλλά εντάξει έχεις δίκιο. Οι εποχές είναι διαφορετικές πια. Δείξει μια It is the δουλειά. law of Έχει την evolution. πρίζα, But I would argue the old laws no longer apply. Πες το σωστά, ναι. Ο Τζέκο τη λέει το Το κύριε 96 στο μικρό. ήταν με Mega Drive Golden Axe 2 και δραχμούλα το 96 λέει ο Τζέκο. All right. Δεν έχεις περάσει στο PlayStation, ρε Τζέκο τι. Το 96 είχε κυκλοφορήσει το Final Fantasy 7 και δεν είχες περάσει στο PlayStation το πρώτο. I located the survivor Είμαι δραχμούλα, Dark εντάξει. One at the Guardians. What? One of those things is still alive? Luckily, yes. Luckily. Λοιπόν, εδώ είναι. Εγώ δεν είμαι πολύ σχετικός παιδιά με τα μέτρο. Έτσι, προσπαθώ τώρα να λέω πράγματα έτσι κυκλοπαιδικά τώρα. Αν κάποιος ξέρει κάτι καλύτερο, μάλλον πολλοί θα ξέρετε πολύ κάτι καλύτερο, ναι. Είναι μετά το τέλος του πρώτου παιχνιδιού που έχει γίνει ένα φωτρό σκηνικό, να μην σποιλάρουμε καλύτερα. Το ξέρω εγώ, το έχω φάει το spoil. Ναι. Έχει γίνει κάτι στο τέλος του πρώτου παιχνιδιού και εδώ είναι λίγο μετά το τέλος του πρώτου. Έχουν γίνει κάποιες εξελίξεις με κάτι πλάσματα που. Εντάξει, δεν είναι spoiler αυτό γιατί το είδατε στην αρχή που εμφανίστηκαν κάτι πλάσματα. Why would we need a sniper? Και πλέον οι επιζώντες των
σταθμών του μετρό μπορούν να βγαίνουν έξω και εντάξει, έχει κάποιες εξελίξεις τώρα βγούμε έξω. Εγώ δεν, μετά την Amiga 500 προφώς δεν σταμάτησα. Όταν παίρνεις Μιχάλη το PlayStation το 98, Looks like he got close. Too close to the creature and lost his mind. Look here, complete the mission. 98 το πήρα και εγώ αυτό που θα θυμηθώ, ναι. Καθυστέρησα και εγώ αρκετά. I'll need every ranger at his post. On your way. So, what are you waiting for? Come along. Dragon Gamer, εντάξει, είσαι δικό του. Ναι, εντάξει, αντρική line. Εγώ με τον βλέπω μόνο Mass Effect. Την απογοήτευση προφανώς την αναφέρει ότι έχει να κάνει με το ότι δεν είδαν πράγματα, έτσι. Δεν δείξαν τίποτα ουσιαστικά το παιχνίδι. Σε αυτό συμφωνώ. Αλλά το περιμένω πώς και πώς. Τι να πω τώρα, εντάξει. Περιμένω πώς και πώς. Για μένα είναι ειδική κατηγορία παιχνίδια από τα Mass Effect. Έχουν ιδιαίτερη θέση στο gaming, οπότε ναι. Και το N7 να έρχεται. Ναι. Dark Souls 84 το είπαμε προηγουμένως ότι αυτό το μήνα έχει δωρεάν τα δύο μέτρα στο 360, όσοι έχουν gold συμφωνή, και όσοι το θέλουν στο PS4 είναι προσφορά μέχρι 12 Αυγούστου με 7 ευρώ το ένα. Να χαμηλώσουμε λίγο το παιχνίδι, λέει ο Μιχάλης. Δεν ακούμαστε εμείς. Να χαμηλώσουμε λίγο το παιχνίδι. Εσωτερικά εννοεί τον ήχο του παιχνιδιού. Πήγαινε λίγο στο Master Volume και κατέβασε το. Options. Ωραία, εντάξει, νομίζω ότι καλά εκεί. Μιχάλη, είναι καλύτερα τώρα για πέτρο. Ακούστε παιδιά, και άμα είναι, ναι. Μας λέτε. Τώρα πρέπει να προχωρήσει να βγεις έξω. Αυτό είναι το lore, έτσι, του παιχνιδιού. Ρούτσκι, ωραίο είναι αυτό. I wish I had been up in that tower myself to see the missiles fall and watch them burn in their nests. Come on, Rabbit. Would you let those things into the metro? Let them crawl into our brains so they could use us like animals. Maybe we could mate with them so the children could live on the surface and feed off the radiation. Παιδιά, είναι όσοι περιμένατε έτσι πολύ δράση και λοιπά, μην απογοητευτείτε. Το παιχνίδι έχει παραπάνω στη συνέχεια πράγματα. Όμως σε καμία περίπτωση δεν είναι. Μην περιμένετε Battlefield και Call of Duty, έτσι, και όσους δεν το ξέρουν λέμε αυτό. Είναι αργό παιχνίδι με σενάριο. Είπαμε με προσοχή στα πυρομαχικά γιατί δεν έχει πολλά. Είναι πιο πολύ story driven παιχνίδι παρά μπαμπούμ, έτσι. Dark Soulina λέμε. Ποιος δεν διαβάζω. Λοιπόν, οκ. Εφόσον επιμένει ο Shadow Watcher, κάτι θα ξέρει και για δεύτερη φορά στο συγγνώμη από τη φίλη την Dark Soulina. Για να επιμένει κάτι ξέρει. Έλα, συνεχίζουμε, πέρασε στο continue. Πώς σου φαίνεται το stick με το, ξέρεις? Θα φανείς στο shooting κομμάτι, ναι. Προς το παρόν φαίνεται... Ρίξτε τις μία στον αυχένα, ρίξτε το μία στον αυχένα, ρίξτε τις. Στα μούτρα, ρίξτε τις. Άμα το είπε ότι είναι... Εντάξει, οκ, παιδιά, συγγνώμη. Δεν το είδα. Φεύγουνε και τα σχόλια πολλές φορές, δεν τα βλέπω. Λοιπόν, ο Νίκος έχει πολύ σωστή παρατήρηση εδώ στο chat, γράφει ότι το παίζεις όπως θέλεις, το μέτρο, και έχει δίκιο σε αυτό, ότι μπορείς να το παίξεις με τα όπλα, ξέρεις, τρέχοντας, δηλαδή λίγο action, μπορείς να το παίξεις και stealth, έτσι. Απλά λέω, Νίκο, ότι δεν είναι, ναι, θέλει προσοχή, ότι δεν είναι Call of Duty, έτσι. Πού ξέρει ο CR ότι είναι ο Swordsman CR, πού με βλέπει? Από το... όχι. Το Game Over φαίνεται ότι... στο PSN θα μου βλέπει ο Swordsman CR είναι... Λοιπόν,
Και εδώ βλέπετε τη βασική ατμόσφαιρα του παιχνιδιού, παιδιά, τη σκοτάδια κτλ. Είναι ωραίο όμως, έτσι, έχει ατμόσφαιρα. Έχει πάρα πολύ ωραία. Power's working. Open the gate. I'll cover the passage. You did fine after all. Go right. There's a dead end on the left. Something around there. Stay sharp. Oh, that's good. Shit, that thing's fast. I don't think we'll run into anything serious here. It's just a little more walking. Then we'll see if we're a rabbit or not. Surface. Put your mask on. Οκ, ήταν ψωλίνα. Εντάξει, βεβαίως και εσύ. Sorry. Πηγαίνουμε στην επιφάνεια λοιπόν τώρα. Τι θέλεις, Θάνο, εσύ, κωδικό Call of Duty για την πέτα. Θάνο, όταν μου βρεις όπλο overpowered στο Dying Light, θα σου βρω εγώ κωδικό για την πέτα του Call of Duty. Πώς σου φαίνεται? Λοιπόν, ναι, θα βρούμε, εσύ, θα βρούμε. Αλλά όταν θα μου βρεις ένα καλό όπλο που θα έχει 1200 damage για το level που είμαι εγώ τώρα, θα σου βρω κωδικό. Κοίτα τι όμορφο που είναι, ρε. Και έξω ο κόσμος. Το έξω βάζεις τη μάσκα και πρέπει να προσέξεις και τα φίλτρα σου και τα λοιπά, έτσι, να τα αλλάζεις, ωραίες και στα μούτρα, η λάσπη. Λάσπη είναι αυτή η... Γεια σου, ρε Cloud Soto, καλησπέρα. Ο Νίκος Προμαρτέλης γράφει εδώ ότι τα μέτρο στις πρώτες τους εκδόσεις είχαν λίγο να δει στα PC μας και είχαν πολύ κακό optimization. Με τις ρεντού εκδόσεις υποθέτω ότι βελτιώθηκε δικό στο PC, το ξύλο από δεξιά. Reload κανονικό. Δεν πρόλαβα καν. Έτοιμος. Δεν έχει μείνει ιδέα τώρα. Καλύτερα. Να τα σε αυτό το παιχνίδι έχει πιο πολύ σφαίρα και έτσι από το πρώτο, έτσι. Το πρώτο είναι που δεν μπορούσες καθόλου. Έπρεπε να προσέξεις πάρα πολύ τις σφαίρες και όλα αυτά. Το πρώτο ήταν αυτό το σκύλο από κάπου. Πολύ ξύλο. Έτσι χάσαμε master placement λοιπόν. Τι λέει ο Κλαουτσόπος, κάτι διάβαζα, λέω ότι θα δίνανε το Resident Evil HD για τον Αύγουστο, για το PS Plus, λες, Soto. Ναι, το γράψα. Όχι, τελικά έχουν God of War Ascension, έχουν Limbo, έχουν Lara Croft και Sound κάτι. Αυτά είναι, δεν έχει Resi.
Ναι, είναι πολύ ωραίο. Και πουλάει κιόλας έτσι, είναι κάτι που πουλάει, οπότε δεν νομίζω ότι είναι τόσο γρήγορα. Καλά και η Λάρα που στιγμή κυκλοφόρησε. Ολοκαίνουργιο είναι. Ναι. Το Λάρα το έχουν παίξει σε ένα stream κιόλας αυτό, πολύ ωραίο. Ναι, αυτά τι είναι τα σκυλάκια τώρα. Στα μούτρα, έτσι. Εσύ της καραμπίνας από ό,τι κατάλαβα. Μετά άλλα τόση ώρα. Αυτά τι είναι εκεί κάτω. Ωραία, κάτι... Βγάζει λίγο Half-Life σε όλη μια σημεία. Μάλλον έχει πυροές όχι. Καλά πυροές, δεν μπορώ να μην έχει ένα λίγο παιχνίδι. Οπ. Αυτό είναι, γι' αυτό βγήκες έξω. Για το παιδάκι, το πλασματάκι, αυτό το παράξενο. Αντράκος, όχι, δεν έχουμε κάτι για την EA και έχω την αίσθηση, χωρίς να είναι βέβαιο αυτό, έχω την αίσθηση ότι στην Gamescom η EA θα εστιάσει πάρα πολύ σε Need for Speed και FIFA. Γιατί είναι πολύ δυνατά παιχνίδια για το κοινό της Γερμανίας, γιατί μην ξεχνάμε ότι η Gamescom δεν είναι σαν την E3, είναι έκθεση κοινού, δεν είναι trade και press τόσο πολύ όσο για επισκέπτες, για απλούς καταναλωτές, πολίτες κλπ. Οπότε θα παίξει πάρα πολύ Need for Speed και FIFA. Αλλά εντάξει, δεν αποκλείω να έχουμε κάποιο νέο για το Andromeda. Δεν το αποκλείω. Όπα, ο Νίκος λέει ότι τα Windows 10 δεν φορτώνουν, τρώνε νερό. Και γιατί είναι αναμενόμενο, Νίκο? Τότε να μην το κατεβάσουμε, Εντάξει, με κάποια έρωση θα βγάλω, δεν γίνεται. Άμα είναι παιδιά έτσι να μας βγάλουν άχρηστα τα λάπτοπ και τα PC μας τώρα, ας τα περιμένουμε. Στην Αθήνα, για τη ζέστη που γράφουν τα παιδιά εδώ στο chat, καλά εννοείται. Σήμερα ήταν αφόρητη κατάσταση και θα είναι και την Πέμπτη και την Παρασκευή. Εδώ δείχνει πώς γλίτωσε αυτό το ένα το πλασματάκι τέλος πάντων. Αυτό πρέπει να παίξετε το πρώτο παιχνίδι για να καταλάβετε τι ακριβώς είναι αυτά τα πλάσματα, επειδή δολοβαράνε στον κόσμο του μέτρο. Σότο, πρέπει να είσαι ο Σότος, το παλικάρι που είχε κερδίσει στα τουρνουά που είχαμε κάνει, που είσαι κιόλας και πρωταθλητής στο Pro. Αυτός ο Σότος δεν είσαι? Cloud Soto 7. Πρέπει να είσαι αυτός, έτσι. Που έχουμε γνωριστεί κιόλας. Έχεις πάρει τα δώρα σου από εδώ. Και έχεις διαπρέψει γενικότερα και στη διεθνή σκηνή στο Pro, εσύ. Ή κάνω λάθος? Αυτός πρέπει να είσαι. Να έρθεις μια φορά από εδώ, να είσαι guest, να παίξουμε Pro. Να κάνουμε stream Pro. Ωραία, αυτός είσαι. Μπράβο, ωραία. Όταν λοιπόν κυκλοφορήσει το καινούργιο Pro Evolution Soccer, να έρθεις από εδώ να κάνουμε ένα stream. Να μας πει και τη γνώμη σου που είσαι και πρωταθλητής εσύ. Εδώ είμαστε τώρα σε άλλο σταθμό, έτσι, που είναι αυτοί οι τύποι που είναι ναζί, τα φασιστόμετρα εδώ πέρα και καλά, της υπόθεσης. Έχεις πάει στον παγκόσμιο, ναι. Θυμάμαι, είχαμε βγάλει και ανακοίνωση από τη Ζέγκερρο. Είχες πολύ καλή κατάταξη κιόλας, εσύ είχες βγει πρώτος, δεύτερος, κάτι τέτοιο δεν είναι, έτσι δεν είναι. Τα είχαμε πει νομίζω και από κοντά αυτά.
Τέλος πάντων, σε κάθε περίπτωση, αν θέλεις, όταν θα έρθει καινούριο προ να κάνουμε ένα stream εδώ να είσαι special guest. Καλησπέρα από Μόναχο, είναι ο One Girl NG. Τώρα, ορθώνω σωστά, οκ. Από Μόναχο. Από Μόναχο. Βροσούλα θα έχετε υποθέτω εκεί. Το ζηλεύω. Καλησπέρα στο Μόναχο. Μόναχο. Η Bayern στην Bayern. Όταν ο Αφεντουλίδης εδώ που τον βλέπετε στην κάμερα τώρα, όταν ακούει για Μόναχο, κάτι παθαίνει. Bayern, ναι. FC Bayern. Τι γίνεται εκεί στο Μόναχο, εσύ, Girl NG? Συνεχίζουν να λένε ότι είμαστε τσεπέλιδες για να μην το κέρατο. Ή τουλάχιστον έχουν καταλάβει ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα. Usually, right does not interfere with your brother's business. But here, we have you, the rats, and the freak, all caught in the same net. I do not like it. So talk, or take a bullet to the brain. Αυτή είναι η ονομάζη της υπόθεσης εδώ. Μιχάλη, θα έρθεις και εσύ, ρε, όταν θα έρθει ο Σότος εδώ, εφόσον το παιδί δηλαδή τελικά συμφωνήσει, θα έρθεις και εσύ, και παίζεις και εσύ πολύ προ, να μαζευτείτε όλοι εδώ να τα λέτε, εγώ να σας ακούω, να σας βλέπω. Να λέτε αν είναι γρήγορο, αν δεν είναι γρήγορο, τι έχουν αλλάξει, τι δεν έχουν αλλάξει. Να είσαι καλά, ρε Σότο. Θα το κανονίσουμε, να έρθεις από εδώ όταν θα χαράμασταν κιόλας, που είσαι και ιδιαίτερη περίπτωση gamer για το προ εσύ, αφού είσαι πρωταθλητής κιόλας, δεν είσαι τυχαίος. Να έρθεις να μας πεις τη γνώμη σου όταν θα έρθει η ώρα. Να το έχουμε στα χέρια μας το προ, να τα πούμε. Η προσμονή έχει ήδη φύγει. Τι γράφεις ρε Θάνο εκεί? Θες να πέσουμε όλοι πάνω σου τώρα? Ένα τι γράφει άλλος εδώ. Ενώ εσύ που παίζεις Call of Duty να σου πούνε τώρα. Να μιλήσει κάποιος άλλος, να μιλήσει ο Θάνος με το Call of Duty. Τώρα ξέρεις έτσι, χτυπάς τον Αφεντουλίδη που παίζει πρώτα. Έτσι. Ο Αφεντουλίδης δεν χτυπιέται. Και παίζει τα φθηνότερα, Μιχάλη, η αρχή τιμή πλέον είναι πολύ χαμηλότερη. Και για τις τωρινές γενιές. Κατάλαβες με αποσυντώνησε τώρα ο Θάνος και ψάχνω που είναι. Και δεν ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Έχεις φακό ή όχι? Τι λέει ο Παρπάς εδώ? Αυτός θα μας βοηθήσει. Γλιτώσαμε. Λοιπόν, παιδιά, έχετε καταλάβει ότι είναι παιχνίδι έτσι εξερεύνησης και αργό κτλ. Δηλαδή πάμε αργά. Έχει πολύ ωραία ατμόσφαιρα όπως ή άλλως. Θα το αδικούσε το παιχνίδι άμα είχε γρήγορη ροή. Σε μένα λέει αλλάζουν τα όπλα και οι πίστες και οι ομάδες ανάπτυξης. Σας τι αλλάζει? Σε μένα γίνεται ωραία update. Έχει καινούργια γήπεδα χωρίς να πληρώνω για χάρτες. Καινούργιες εμφανίσεις. Για να δούμε τι λέει εδώ ο φίλος από το Μόναχο. Λέει όχι, οι Γερμανοί έχουν βαρεθεί να ακούμε. Και εγώ από όσους έχω που ξέρω λένε ότι εντάξει. Κούρασε το πράγμα πια, έτσι. Κούρασε. Ναι. Αυτοί που αντιλαμβάνονται δύο πράγματα παραπάνω καταλαβαίνουν που πάει όλο αυτό και ποιο λόγο συμβαίνει. Για να προχωράμε σε γέννα. Γιατί μην ξεχνάμε ότι τα παιδιά κιόλας δεν βλέπουν τα σχόλια. Όχι, δεν βλέπουν τα σχόλια τώρα. Βλέπουν full screen. Τι παίζεις. Σώτο, απολαύστε ό,τι ταξίδια σας δίνουν από την Konami δώρο για τα τουρνουά που κάνουν, γιατί δεν ξέρεις πόσο καιρό θα κρατήσουν ακόμα αυτά με την πορεία που έχει πάρει η Konami και τι θα κάνει τελικά με το mainstream gaming. Να δούμε τι θα κάνουν. Τουλάχιστον κάποια IPs δεν τα παρατήσουν προς το παρόν. Ναι, δεν νομίζω. Το Pro, εντάξει. Εντάξει, στο όλο. Let's see. Great. The flap didn't even budge, huh? Right. We can't go through here. Let me know. Okay. Where do we go now? What if... Hey. Εγώ να παίξω Superman 60. Κάναμε flame σχόλια τώρα, ο Θάνος το ξεκίνησε αυτό. Τώρα γίνεται μάχη στο chat, παιδιά.
Στο chat μεταξύ Call of Duty και Pro τώρα, έτσι. Εντάξει, Άγγελο, όταν βγει το Pro δεν θα παίξουμε εδώ πέρα live. Εντάξει, θα παίζω μόνος μου με τον υπολογιστή, με την IQ. Εννοείται θα παίξεις μόνος σου. Με AI θα παίζω. Εκτός αν θέλει να παίξει ο Γιώργος μαζί μου. Απαπα. Εγώ θα σας βλέπω μόνο, θα σας βλέπω. Να μας δεις όλες εδώ, θα παίξεις. Event Call of Duty στην Αθήνα δεν το κάνω. Και να έρθεις για να μείνεις στα franchise, έτσι, Δάνο. Είπαμε καλά να είμαστε, πολλά παιχνίδια έρχονται από Σεπτέμβριο, βασικά από τέλη Αυγούστου. Οπότε οι events θα γίνουν, σίγουρα θα γίνουν. Για πολύ μεγάλα παιχνίδια θα κάνουν πράγματα. Πρέπει λοιπόν να πάμε από τη σκιά. Και τελειώσει το Amazon οι guards. Έχουν ρίξει το βάρος, λέει, στο τελευταίο να βρω. Τι πρέπει να κάνεις τώρα, να πας με τη σκιά, Τρέχα, προλάβεις. Άμα έλα εσύ, συγκλοφορές που. Έχουμε ένα ωραίο franchise εδώ στην Αθήνα, κάτι studios λέγονται. Όπου βλέπεις στούντιο είναι ξενοδοχείο, μπορείς να χτυπήσεις την πόρτα, να μπεις μέσα, να ζητήσεις δωμάτιο. Γεια σας. Θα σου δώσω. Για να ξεχωρίζουνε, καλησπέρα. Γεια σου Άντων Πιλάκο, καλησπέρα. Για να ξεχωρίζουν έχουν και κοινό χρωματισμό Χάνον. Άσπρα λαμπάκια άλλα. Τώρα, τι θα βγείτε από εδώ, τι θα κάνετε. Δεν νομίζω ότι γίνεται από εδώ. Αν κάτι θέλει αυτός να κάνει εδώ, να βάσει πάνω. Λύστε εδώ, ναι, αλλά πρέπει να είναι την που είναι ισχύα. Εκεί νομίζω δεν σας πιάνει. Που είσαι τώρα. Και αν θέλει να περάσει ξανά ισχύα το... Είσαι σίγουρος. Ναι. Πριν έτσι βγήκα. Θα διώξει το σύμπαν. Γιατί γύρισες πίσω, αφού εκεί πέρα σε περιμένει για να τον σηκώσει πάνω. Δεν μου έδινε λύση επί τόπου. Και ήθελα να βγω λίγο για να έρθω με αυτή τη σκιά. Έχει φύγει ο Ζήπας, ναι, και εγώ αυτό θυμάμαι που νομίζω είναι 2 χρόνια που έχει φύγει ο Ζήπας. Έτσι δεν είναι, Μιχάλη. Νομίζω είναι 2 χρόνια που την έχει κάνει. Now listen. Pretend you're a little fucking mouse. Get down, don't make any sudden moves. Let's move. Carefully, huh? Freeze! Τι δεν είπαμε, Σότο. Λέει ο Σότος, κάτι άσχετο, άκουσα όλες τις εκπομπές σας και δεν είπατε. Για πες, μας ξέφυγε. Για το Kingdom Hearts 3, ξέρεις τι, δεν έχουμε δει τίποτα για το Kingdom Hearts 3, ρε Σότο. Ούτε νομίζω είδε κάτι στην E3 ο Αλέξης που είχε πάει, ο Μιχαλιτσιάνος. Δεν νομίζω ότι υπάρχει πάρα πολλή πληροφορία. Τουλάχιστον εγώ δεν έχω παρακολουθήσει κάτι. Δεν ξέρω, ίσως να υπάρχει κάτι στην Gamescom που θα πάει ο Σάββας. Θα του έχουμε κανονίσει κάτι με Square, νομίζω. Θα είμαστε στην Gamescom. Οπότε, αν υπάρχει κάτι, σίγουρα σε εκπομπή ή Χαντζόν θα μας πει. Θα έχουμε. Στον νεφρό. Και πρέπει να τον κρύψεις κιόλας. Όχι. Α, το μοχλό πρέπει να πατήσεις, απλά. Σου βγάζει κοινά. Τι κοιτάς ρε. Λοιπόν, πρέπει να βγάλεις τη λάμπα για να σκοτεινιάσει, για να προχωρήσεις παρακάτω, αυτό κατάλαβα.
Don't be a sissy, you won't burn yourself. Κάτι είναι από πάνω σου. Όχι, θα σε δουν. Έχει μια λάμπα κάπου. Πού είναι? Εκεί δεξιά δεν έχει φως. Επάνω. Kill the light, απλά... Πώς είναι το πίσω? Κάπου εδώ είναι... Να το. Μου κοιτάει άλλος. Το παλικάρι που παίζει, αυτή τη στιγμή είμαστε εδώ πέρα. Ο Γιάννης ο Απεντουλίδης, το παιδί που παίζει, και δίπλα είμαστε... Αρτέμις Απεντουλίδης, δεν είναι Αρτέμις, είναι Γιάννης Απεντουλίδης. The Mountain. Γιατί άμα σηκωθεί όρθιος, δεν θα τον χωράει η κάμερα, παιδιά. Να το, A.K.A. έτσι, A.K.A. The Mountain. Πάμε να σε νοικιάσεις. Δεν βλέπουνε και το chat τα παιδιά τώρα, εντάξει, αυτό έχουμε κλείσει. Έχουμε κλείσει το chat να μην φαίνεται για να έχετε πλήρη εικόνα από το παιχνίδι. Αλλά και προσπαθούμε να τα μεταφέρουμε εμείς εδώ πέρα τα σχόλια. Τέλος πάντων, ναι. Είναι και ο Άγγελος εδώ. Ο Άγγελος, ο Σλάτκου. Σώτο, το Dying Light είναι και ο Θάνος εδώ που παίζει, είναι στο chat μέσα δηλαδή. Ο Θάνος, λέει ότι παίζει τέλος πάντων. Ναι, που το έχει παίξει πολύ περισσότερο και γνωρίζει πιο πολλά, αλλά θα επαναλάβω ότι είναι από τις πιο ευχάριστες εκπλήξεις που έχω παίξει στο τελευταίο διάστημα. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Πάρα πολύ περιεχόμενο, ωραίοι μηχανισμοί. Βέβαια, για να είμαι ειλικρινής, έχω φάει ένα κολληματάκι το τελευταίο. Κόλλησα δηλαδή σε ένα σημείο, γιατί είχα παίξει με ένα όπλο overpowered που το είχα πάρει παίζοντας co-op online με το Θάνο και ένα άλλο παιδί, και είχα προχωρήσει, πώς να σας το πω τώρα, πήρα όπλο που ήταν πιο προχωρημένο για το σημείο που ήμουν. Καλοέμαθα και όταν έσπασε και αναγκάστηκα να παίξω με τους σωλήνες, τους υδραυλικούς, κόλλησα τώρα και χάνω συνέχεια, αλλά προφανώς πρέπει να κάνω κάποια side missions για να ανέβω λίγο, για να μπορέσω να συνεχίσω. Κάνει να πάει να τρέξει κάνα πράσινο χωράφι. Λοιπόν, ο Σάντο Μπιλάκος, ο οποίος γράφει το φιλαράκι. Θα μου απαντήσεις πόσους παίκτες έχει κάθε ομάδα ποδοσφαιρική, μπορείς να συνεχίσεις να μου τη λες. Λοιπόν, το φιλαράκι εδώ, ο Σάντο Μπιλάκος 14, που λέει ότι είναι και καινούριος, λέει αν έχουμε πρόγραμμα για τα live streams. Σάντο Μπιλάκο, εμείς τα ξεκινήσαμε πριν από κάνα δίμηνο περίπου. Προγραμματισμένα, κάναμε διάφορα έτσι, αλλά τώρα κάθε Τετάρτη τα κάνουμε. Ερχόμαστε στην εταιρεία εδώ, του Game Over GR, που έχει πολύ καλή γραμμή και βγαίνει με VDSL, HD broadcast κάνουμε δηλαδή, κάθε Τετάρτη βραδάκι, Τετάρτη απόγευμα. Γεια σου ρε One Night, καλώς τον συνάδελφο. Τώρα προφανώς θα υπάρξει ένα μικρό διάλειμμα στα streams λόγω έκθεσης Gamescom και ολιγοήμερων διακοπών, και εκεί μετά από τα μισά του Αυγούστου θα είμαστε πάλι πίσω. Μετά τις 20 κάτι, θα είμαστε πάλι εδώ. Game Over HQ, ναι. Αν δεν έχουμε κάνει τέτοιο. Check-in ρε, στο HQ ρε. Αν είναι δυνατόν. Γιατί όλα είναι gamified, gamification μάγκες. Gamification. Πρέπει να κάνουμε check-in στα... Είδες με το Windows Phone δεν κάνεις. Δεν κάνεις με το Windows Phone. Δεν έχει SORM. Καλά είναι δυνατόν να μην έχουν περάσει το SORM στο Windows τώρα ακόμα. Τώρα σοβαρά μιλάμε. Κάνε εγώ από το Facebook. Και θα βγάλει που είμαι. Γιατί δεν βγάζει. Το έχω φτιάξει το τέλος. Παίρνω εγώ από SORM, άστο. Έχω φτιάξει σπότο στο SORM. Μιας και αυτό ήθελα να σας το πω παιδιά,
Επειδή τη Δευτέρα κάναμε sci-fi webcast και την άλλη Δευτέρα πάλι θα ασχοληθούμε με λογοτεχνία και με video games και τέτοια πράγματα science fiction. Κάτσε να έχω λίγο να με βλέπετε εδώ να σας πω. Φαίνομαι, εδώ είμαι, εδώ, για να δω. Λοιπόν, είδα μια ταινία το Σαββατοκύριακο. Σας έχω πει και άλλη φορά για κάτι ντοκιμαντέρ που έχουν βγει για video games. Έχει βγει μια ταινία του 14 νομίζω είναι. Λέγεται Gameplay. Και είναι ένα ντοκιμαντέρ για την ιστορία των video games. Όχι τόσο πολύ σαν ιστορική αναδρομή, έχει και ιστορική αναδρομή. Και έχει πολλούς σημαντικούς ανθρώπους που μιλάνε, ξέρω εγώ. Έχει τον Nolan Bushnell της Atari και πολλούς ακόμα. Και έχει μια ιστορική αναδρομή που έχει να κάνει με τη γέννηση των video games. Αλλά κυρίως φτάνει στο σήμερα και στο κοινωνικό αντίκτυπο που έχουν τα video games. Το gamification που είπα προηγουμένως, δηλαδή το πώς τα video games έχουν μπει στην καθημερινότητα ανθρώπων που δεν ασχολούνται με τα games. Με την έννοια του ότι κατεβάζω apps και μου δίνουν πόντους και κάνω check-in, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, που ουσιαστικά είναι δανεισμένο από τα video games. Τέλος πάντων, η ταινία λέγεται Gameplay, είναι πολύ ενδιαφέρουσα παραγωγή, καλή, είναι περίπου 100 λεπτά αν θυμάμαι καλά, ίσως και κάτι παραπάνω, μεγάλο σε διάρκεια, με πολύ ωραία πληροφορία, σωστά δομημένη και ωραίο μοντάζ. Βρείτε το, κυκλοφορεί, Blu-ray DVD, και ειδικά για τα νέα παιδιά είναι μια πολύ ωραία αναδρομή στο πώς ξεκίνησε το gaming από τη δεκαετία του 60-70 και το που έχει φτάσει σήμερα και τις προοπτικές για το μέλλον. Λοιπόν, Αφεντουλίδης συνεχίζει με μέτρο, Last Light. Ξεβιδώνει λάμπες. Τζα, ένας καλύτερος. Α, ο Σότος ξέρει και το γραφείο, είχε έρθει, ναι, γιατί είχε πάρει το δώρο του από το τουρνουά. Βεβαίως, ναι, τα ξέρει τα γραφεία ο Σότος. Ξέρει που είναι το έτσι. Ναι, ξέρει. Α, με κάνεις εσύ check-in. Ναι. Μη σε κουράζω. Βέβαια. Θες να βάλουμε και το άλλο τώρα, να δουν τα παιδιά λίγο και το... Απλά τι θεωρώ. Έχει και εκείνο ένα κομμάτι για tutorial. Ναι, οπότε δεν έχει νόημα τώρα. Να μην το βάλουμε. Θέλετε να βάλουμε κάτι άλλο πιο γρήγορο? Θέλετε να βάλουμε λίγο Dying Light πριν? Θέλετε να βάλουμε Dying Light? Να βάλουμε λίγο Dying Light, παιδιά. Για ρίξτε γνώμες. Σε κονσόλα, είναι ο Brave Star 64. Παίζουμε PS4. PS4 παίζουμε, Brave Star. Εγώ για τα γραφεία λέω από το Google Earth. Τι κτίριο είναι στο LA. Ναι, στο LA ερχόμαστε ρε. Ναι. PS4. Παιδιά, θέλετε να βάλουμε για κάνα... LA είμαστε, λεκανοπέδη Αττικής. Ναι, λεκανοπέδη Αττικής, σωστά. Να βάλουμε λίγο Dying Light, έτσι, να το δείτε λιγάκι και σε HD. Έλα, Θάνο, πες να μου βρεις κανένα όπλο ρε. Θέλω να παίξετε μαζί ο Θάνος. Ναι. Να πάρω ένα απλάκι γιατί δεν την παλεύω, έτσι, ναι. Ωραία, λοιπόν, σταματάμε το Last Light, βάζουμε λίγο Dying Light, ωραία, πως τέριαξε. Game over. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγο Dying Light τώρα. Γεια σας παλικάρια. Για να φτάσουμε σιγά σιγά προς το τέλος. Να κάνουμε ένα stream, ένα μισοωράκι ακόμα. Ωραία, τα παιδιά θέλουν. Οπότε κάνουμε μια μικρή παύση εδώ, σε 1 λεπτό ξεκινάμε. Σε 1 λεπτό, παιδιά.